Η αλήθεια είναι ότι είναι πάρα πολύ όμορφα εδώ σε αυτό το σημείο που είμαστε τώρα. Εδώ στους πρόποδες του Φαλακρού η παράδοση και η γεύση γίνονται ένα όνομα, Σαρί. Η εταιρεία Λαντικών με ιστορία που ξεπερνά τα 100 χρόνια συνεχίζει να τιμά τις ρίζες της και να δημιουργεί με το ίδιο ακριβώς μεράκι. Κάθε προϊόν των εργαστηρίων Σαρί κουβαλά μια ιστορία που ξεκινά από τους Καραμανλίδες της Καπαδοκίας και το Αγιάσι των Αδανών. Φτάνει ως εδώ στην προστοτσάνη της Δράμας μια ιστορία γεύσης, παράδοσης και ελληνικής ψυχής. Η οικογένεια Σαρίμπογια ξεκίνησε το 1890 από το Αγιάσι της Μικράς Ασίας. Εγκαταστάθηκε στην Κοκκινιά του Πειραιά. Ήταν η μόνη εταιρεία εκείνη την εποχή που ασχολήθηκε με τον παστούρμα και στη Δράμα. Και εκεί ξεκίνησε σιγά σιγά να βγάζει τοπικά προϊόντα. Η βάση μάλλον της ποιότητας στα Λαντικά έφτασε να Λαντοπία Σάρι, μια από τις πιο ανταγωνιστικές εταιρείες στην Ελλάδα. Εφαρμόζουμε το σύστημα ISO 22000 που είναι το διεθνές πρότυπο για την ασφάλεια των τροφίμων. Παρακολουθούμε όλα τα στάδια που έχει η αλατοβιομηχανία, από την αρχή από τον έλεγχο των προμηθευτών. Έχουμε εγκεκριμένους προμηθευτές, παρακολουθούμε από την πρώτη ύλη έως και το τελικό μας προϊόν. Ο γνώμονας μας είναι η ποιότητα των προϊόντων, αλλά αυτό δεν μας καθησυχάζει, γιατί έχουμε και το ερευνητικό κομμάτι στην αλατοπία μέσα, όπου προσπαθούμε να έχουμε καινοτόμα προϊόντα. Τι μπορεί να βρει κανείς στην γάμα των προϊόντων της αλατοπίας Σάρι? Μπορεί να βρει από οποιοδήποτε το παριζάκι που έχουν οι περισσότερες αλατοπίες, μέχρι και εξειζητημένα πολύ ποιοτικά και γκουρμέ προϊόντα, όπως είναι το παστράμι, όπως είναι κάποια ιδιαίτερα προϊόντα όπως η γαλοπούλα με την μαύρη τρούφα. Έχει πολλών ειδών, έχουμε μεγάλη ποικιλία. Το προϊόν με τη μεγαλύτερη ζήτηση φυσικά παραμένει ο παστούρμας, ο καραμαλίδικος παστούρμας που έχουμε, ο οποίος είναι βοδινός, έχουμε πρόβιο, βουβαλίσιο, έχουμε διάφορα είδη. Η παράδοση διατηρείται παρότι υπάρχει εξυγχρονισμός στη σήμερον ημέρα, διότι αυτό το καταφέρνει ο κύριος Πάρης, ο οποίος αυτό που έχει ως στόχο είναι να διατηρήσει ουσιαστικά την παράδοση. Μας δίνει τις βάσεις και εμείς βάζουμε τις δικές μας πινελιές, έτσι ώστε να το εξελίξουμε, αλλά διατηρώντας σίγουρα την παράδοση. Μας άνοιξε όρεξη για τα καλά. Και εγώ να αποχαιρετήσω και Ντενίς και το Γιάννη και τη Χρύσα που είναι εκεί στο Κεφαλάρι.